Πώς θα ξεκινήσουμε? Θα ξεκινήσουμε με μία συνέντευξη, με μία συζήτηση που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Αφήνουμε λίγο την επικαιρότητα, αφήνουμε λίγο τις ζωντανές συνδέσεις και συγκεκριμένα ρεπορτάζ και πάμε να ανοίξουμε μία συζήτηση με έναν από τους πιο γνωστούς street artist της Ελλάδας, τα έργα του οποίου είναι άκρως εντυπωσιακά και εντυπωσιακά και ουσιώδη είναι και τα μηνύματα παράλληλα τα οποία προκύπτουν και επιθυμεί, αυτός είναι ένας από τους βασικούς του στόχους, προκύπτουν μέσα από την λεγόμενη και ως τέχνη του δρόμου. Πάμε να συνομιλήσουμε. Είμαι σίγουρος ότι τον γνωρίζετε, έχετε δει έργα του, έχετε ασχοληθεί με τον ίδιο, με τον Κώστα τον Λούζη, ο οποίος είναι γνωστός βέβαια ως σκιτσοφρενής. Λοιπόν, πάμε να τον συναντήσουμε και να τον ευχαριστήσουμε πολύ και να του πούμε μια καλησπέρα από Κρήτη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Γεια σου Κώστα, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Γνωρίζω ότι δεν μιλάς, δεν ανοίγεσαι πολύ, καθώς επιθυμείς βέβαια να μιλήσουν τα έργα σου, τα μηνύματα τα οποία προκύπτουν μέσα από αυτά τα έργα. Και θέλω να αναφερθούμε λίγο στην τέχνη του δρόμου, η οποία βέβαια έχει μπει στη ζωή μας, σιγά σιγά την αφομοιώνει και η κοινωνία μας, αν και στο παρελθόν ήταν κάπως παρεξηγήσιμη, κακά τα ψέματα. Ακριβώς. Κοιτάξτε, για μένα η τέχνη του δρόμου όπως τη βιώνω είναι ένα ημερολόγιο του τι συμβαίνει στην κοινωνία μας, έτσι εγώ το καταγράφω. Ό,τι με προβληματίζει ή ό,τι κουβέντα θέλω να ανοίξω, την ανοίγω στους τοίχους. Προφανώς και κάνω και επαγγελματικές δουλειές σαν τοιχογράφος, αλλά οι δικοί μου προβληματισμοί βγαίνουν μέσα από τη τοιχογραφία καθαρά. Γενικά επηρεάζεσαι ανάλογα με τη συγκυρία και την καθημερινότητα που διανύουμε? Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω επιλέξει να έχω ένα πολύ μικρό κύκλο φίλων και γνωστών που μπορώ να συζητήσω, ουσιαστικά μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού, και δεν είμαι ο άνθρωπος που θα βγει να συζητήσει τα άγχη του ή τους προβληματισμούς του με τους φίλους του. Θα βγει σε έναν τοίχο και θα προσπαθήσει να βρει μια λύση μέσα σε αυτό ή να δει το φως στην άκρη του τούνελ ζωγραφίζοντας κάτι. Και έτσι ανοίγει μια κουβέντα με οποιονδήποτε περαστικό. Γενικά, θέλω να μας πεις λίγο, να εστιάσουμε λίγο στην τέχνη του δρόμου που ίσως στο εξωτερικό, είμαι σίγουρος έχει εικόνα βέβαια και έχει βρεθεί και ο ίδιος, είναι πιο διαδεδομένη και πιο και περισσότερο αποδεκτή. Η τέχνη του δρόμου είναι πιο διαδεδομένη με την μοντέρνα μορφή που τη γνωρίζουμε, που είναι το σπρέι. Ναι. Και οι μοντέρνες τεχνικές ζωγραφικής, αλλά η Ευρώπη και δι η Ελλάδα, σαν τόπος, την τέχνη της τοιχογραφίας την έχει πολύ πριν υπάρξει πολιτισμός στην άλλη άκρη του κόσμου. Γενικά, πώς διαλέγεις ένα σημείο το οποίο θα το ομορφύνεις και θα δημιουργήσεις, ποια τα κριτήρια? Μπορώ να σας μιλήσω για αυτά εντός αγωγικών τα παράνομα που έχω κάνει, που είναι συνήθως σε εγκαταλελειμμένα μέρη. Ναι. Πηγαίνω σε αυτά τα μέρη για να θυμίσω στον άνθρωπο ότι δεν έπρεπε να τα εγκαταλείψει. Και βέβαια έχεις τονίσει ότι το γκράφιτι είναι η μόνη τέχνη που κατά κάποιο τρόπο εκφράζει την κατάσταση που βρίσκεται η κοινωνία, μεταξύ άλλων μία τοποθέτησή σου. Ναι. Είναι ένα ημερολόγιο. Αν οποιοδήποτε κοιτάξει τους στίχους το 2008, το 2015, το 2020, θα δει διάφορα γεγονότα που σημάδεψαν την ελληνική κοινωνία μέσα από τις στιχογραφίες. Η οργή, η χαρά, ο φόβος βγαίνουν στους στίχους. Οπότε είναι ένα κοινό ημερολόγιο, ένα άλμπουμ φωτογραφιών, αν θέλετε, για όλη την Ελλάδα. Και βέβαια, Κώστα, ορισμένα ζητήματα τα οποία αποτελούσαν και αποτελούν ταμπού. Εκεί λοιπόν που κάποιοι πάνε να τα κρύψουν, έρχεται ένας καλλιτέχνης και τα φέρνει στο προσκήνιο. Ακριβώς. Μα για μένα η ουσία της, τουλάχιστον της φωτογραφίας και του street art, είναι να καταπιάνεται με πράγματα που προσπαθούμε να κρύψουμε μέσα στο σιρτάρι ή να βάλουμε κάτω το χαλάκι της πόρτας. Πώς νιώθεις την στιγμή που δημιουργείς από τη μία και από την άλλη βέβαια το χρονικό διάστημα προκειμένου να ολοκληρώσεις, ο χρόνος για να είμαι ακριβής, που χρειάζεται για να ολοκληρώσεις ένα σου έργο? Είναι φοβερό το άγχος, γιατί θέλω σίγουρα να περάσω στον θεατή αυτό που αρχικά σκέφτηκα πριν το δημιουργήσω. Και πρέπει η εικόνα να μπορέσει να αποδώσει τη σκέψη μου. Η βασική σου νοσταλγία ποια είναι, καθώς βέβαια για να προχωρήσεις μπροστά, για να ζήσεις το σήμερα, καμιά φορά δεν είναι ντροπή να κοιτάζουμε λίγο το παρελθόν? Κοιτάξτε, νοσταλγία
θα χρησιμοποιήσω ένα στίχο της Δήμητρας Γαλάνη. Δεν ξέρω αν είναι της Δήμητρας Γαλάνη, από το τραγούδι «Εγώ μιλάω για δύναμη». Όπου λέει «Γυρνώ στην αθωότητα, την παλιά μου την ταυτότητα». Έχουμε φτάσει δηλαδή, τα επίπεδα κοινικότητα στην ελληνική κοινωνία έχουν βαρύσει κόκκινο. Αυτό με ενοχλεί πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό. Εν τω μεταξύ, αν δεν κάνω λάθος, γράφεις και στίχους. Είμαι και εντός αγωγικών μουσικός, γιατί είχα μια hip-hop μπάντα με άλλα δύο παιδιά, ναι, στην τρίτερη οικογένεια των Active Member. Έχω φτιάξει και κάποιους δίσκους με ορχιστρικά κομμάτια μόνος μου. Γενικώς προσπαθώ και μέσα από τον ήχο να εκφράσω ό,τι μπορώ και με την εικόνα. Κώστα, σε ποιο σημείο βρίσκεσαι και από πίσω τι βλέπουμε? Βρίσκομαι στα όρια της παλιάς πόλης της Καλαμάτας, εδώ που αρχίζει η αγορά της Καλαμάτας, και βλέπουμε ένα έργο που κάνω εγώ για να κοσμήσω, είναι δικό μου έργο, για να κοσμήσω ένα παλιό τύπο πέρα στην αγορά της Καλαμάτας. Είμαστε κοντά στα ΚΤΕΛ της Καλαμάτας, στην παλιά κοντά πόλη. Κοντά στα ΚΤΕΛ. Και πολύ κοντά στο κάστρο της Καλαμάτας. Γενικά θέλω να μου πεις λίγο πώς σε αντιμετωπίζουν οι ηλικιωμένοι, ένα, και απ' την άλλη νέα γενιά, μικρά παιδιά, έφηβοι. Οι ηλικιωμένοι, όταν ξεκίνησα να το κάνω αυτό τους πρώτους μήνες, μου δώσαν το σημαντικότερο μήνα και μάθημα, καθώς στην αρχή έκανα τεχνικά πράγματα και με ρωτούσαν συνέχεια τι σημαίνει αυτό. Δεν σημαίνει τίποτα για μένα. Και συνειδητοποίησα ότι αν δεν σημαίνει κάτι για τον περαστικό αυτό που λες, αν δεν έχεις να του μεταφέρεις κάτι, δεν θα σταματήσει να σε προσέξει. Οπότε αυτό ήταν για μένα πολύ μεγάλο μάθημα. Δηλαδή η γενιά αυτή των πατεράδων μας και των παππούδων μας και των προπαππούδων μας θέλανε νόημα στη ζωή τους. Έπρεπε να δώσουν νόημα στη ζωή τους. Όσον αφορά τη μικρή ηλικία, είναι παιδιά που σε σχέση με πριν 15 χρόνια είναι πιο πρόθυμα να ακούσουν, να διαβάσουν. Αυτό βλέπω. Λοιπόν, εγώ να ευχηθώ και να σου ζητήσω να συνεχίσεις να μας ταξιδεύεις, να περνάς τα μηνύματα που εσύ θες και με το καλό να τα ξαναπούμε πάλι. Το ελπίζω κι εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ θερμά. Κι εγώ. Λοιπόν, ξεχωριστή σύνδεση, σας το είπα, τόσο όσο μετρημένα τα λόγια, συνεπής και σαφής σε αυτά τα οποία έχει πει διαχρονικά, ένας ξεχωριστός καλλιτέχνης που σιγά σιγά διώχνει και το ταμπού, αυτή την καχυποψία που είχαμε στο παρελθόν για την τέχνη του δρόμου. Καλό είναι λοιπόν να διαβάζουμε αυτά τα σκίτσα, να διαβάζουμε αυτά τα γκράφιτι και να δούμε τι κρύβεται από πίσω. Και πίσω από αυτές τις πρωτοβουλίες και τις δημιουργίες, να ξέρετε, κρύβονται ευαίσθητοι άνθρωποι. Και ένας ευαίσθητος άνθρωπος έχει να σου πει πολλά.